Πρόκειται για την αντιστήριξη που θέλουμε να φτιαχτεί στον δρόμο της Πλάτας. Ξέρετε το πρόβλημα, αν έχετε πάει, το συγκεκριμένο πρόβλημα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Η κατάσταση φέτος είναι χειρότερη από κάθε άλλη χρονιά. Προκρίθηκε η αντιστήριξη με κινητά στοιχεία από την τεχνική υπηρεσία. Νομίζω ότι είναι ένας τρόπος ο οποίος δεν θα προσβάλλει σε καμία περίπτωση και την οποιαδήποτε παρέμβαση θεωρητικά κάνουμε στον Ιδιαλό. Έχει να κάνει με την ασφάλεια του δρόμου, πολύ κρίσιμη για τους κατοίκους και για τις επιχειρήσεις. Και θεωρώ ότι το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να αποφασίσει να γίνει το συγκεκριμένο έργο. Υπάρχει η ανάθεση για την εκπόνηση της μελέτης για τη διάβρωση των ακτών. Είναι κάτι το οποίο θα μας υποδείξει τη λύση για το παραλιακό μέτωπο από ίδια έως το ΛΟ. Μέχρι τότε όμως, μέχρι να εκπονηθεί η μελέτη, να παραλυθεί, να φτιαχτεί φάκελος, να γίνουν τα απαραίτητα, να χρηματοδοτηθεί αυτό το έργο, να γίνει αυτό το έργο, δεν μπορούμε να αφήνουμε τους ανθρώπους εκεί, τις περιουσίες, να γίνουν έρμεως τις συνθήκες που επικρατούν κάθε φορά. Θεωρώ ότι είναι πρώτα προστασία της περιουσίας, αλλά και της ανθρώπινης ζωής σε όλο το παραλιακό μέτωπο που θα κοιτάξουμε να κάνουμε κάποιες μικροπαρεμβάσεις. Την προηγούμενη φορά, προς αυτό το στοιχείο είχε ένα δίκαιο και ο κ. Σωτονιάδης, εκεί που είχαμε κολλήσει και υπήρξαν κάποιες έτσι ενστάσεις, ήταν στο θέμα αυτής καθεαυτής της μελέτης. Δηλαδή, είχαμε κολλήσει στο στοιχείο των υλικών. Εγώ είχα μια συζήτηση με τον κ. Γαβριλό, είπαμε κάποια να τον δω συμπτωματικά, και μου είπε ότι δεν είναι τσιμεντένοι όλοι αυτοί οι οποίοι μπαίνουν εκεί. Αλλά είναι, πώς το είπατε κύριε Γαβριλό, δεν θυμάμαι ακριβώς. Επειδή έτυχε να λείπω και την προηγούμενη φορά και ενημερώθηκα τώρα κύριε Γραμματικόπουλο, σας ρώτησα γιατί απορρίφθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο το θέμα της πλάκας. Επειδή ήταν μεσημέρι και δεν μπορούσα. Απλά είχαμε κάνει τη συζήτηση στην παραλία τότε να γίνουν ή με κροκάλες ή με κάποιο άλλο υλικό μεταφερόμενο. Καταλάβατε. Και είχα μείνει με την εντύπωση αυτή. Δεν ήξερα ακριβώς τη μελέτη με ποιο ακριβώς υλικό ήταν, απλά σας ρώτησα γιατί απορρίφθηκε. Τώρα ενημερώθηκα ακριβώς και από τις τεχνικές υπηρεσίες, οι οποίοι είναι με μεταφερόμενο υλικό, το οποίο σκυρόβερνο. Και πώς μεταφέρεται το σκυρόβερνο, μπορεί να γίνει κατασκευαστικά, επειδή δεν ξέρω και από κατασκευαστικά, μπορεί να γίνει και ένα τυχείο. Δεν ξέρω και κατασκευαστικά αυτό. Μπορεί να γίνει το τυχείο 50 πόντους σε 1 μέτρο επί 80, να το πάρει γερμανός γκάτσος, να το τοποθετήσει και να το αφαιρέσει. Τη μελέτη δεν έχουμε δει ποτέ. Μην το περιγράφετε γιατί δεν την έχουμε δει ποτέ. Το περιγράφουμε, λέω. Η μελέτη είναι εδώ. Η μελέτη είναι εδώ. Άλλο είναι εδώ η μελέτη. Καλώς, εντάξει, κατανοητό. Λέμε ότι είναι κάποιοι κινητοί όποιοι αυτοί που εύκολα μπορούν με ένα γερανό να μεταφερθούν σε κάποια άλλη περίπτωση. Δεν υπάρχει εδώ, δεν υπάρχει να πείσουμε κάποιον. Όχι, απλά συζητήσαμε για πολλά υλικά, όπως για πέτρωμα, όπως για κροκάλες, όπως για οποιοδήποτε άλλο υλικό το οποίο μπορεί να είναι μεταφερόμενο. Ήθελα να γίνει αυτή η διευκρίνηση, διότι είναι τελείως διαφορετικό. Με κροκάλα, καταλαβαίνετε ότι είναι ένα τελείως διαφορετικό υλικό. Αυτό να είναι μπετόν. Τώρα μπαίνει το στοιχείο ότι είναι μεταφερόμενο, αυτό που μπορεί να βγει και να μπει. Τώρα καταλαβαίνετε ποια είναι η δυσκολία η δική μας. Εμείς εδώ δεν θα την η δική μου σύμβουλη, το είχατε ψηφίσει και όλους, είπα να το ψηφίσουμε εγώ. Απλά εγώ σαν έτσι μια ψηφοένσταση, αν θέλετε για προπαγγελματική διαστροφή και τέτοιο, είναι τυχόν είναι κάτι το οποίο δημιουργεί κάποια ζητήματα στην παραλία. Είναι δεν είναι γρήγορο θέμα, διότι η μελέτη αυτή δεν δημιουργεί. Ούτε και σήμερα πάλι να έχουμε πάρει τα χέρια μας. Έχουμε όλη την καλή διάθεση εγώ προσωπικά να το ψηφίσω και σήμερα. Να βλέπουμε ακριβώς τι είναι αυτό το πράγμα, μην εκτεθούμε πιο πολύ. Γι' αυτό και μπήκε στο προηγούμενο Συμβούλιο, μόλις τελείωσε και δείξανε το τι έλειπα στο πρώτο μέρος και είδα ότι είπα στο επόμενο να μπει σαν τακτικό θέμα. Δεν μπήκε σαν τακτικό θέμα, το φέρνουμε εδώ, η μελέτη είναι εδώ, μπορείτε να τη δείτε, αλλά το σκεπτικό είναι αντί να μπουν κάποια προστατευτικά άλλου τύπου, να μπουν προστατευτικά τα οποία μπορούν να μεταφέρονται πολύ εύκολα, που είναι όλοι από πετώ, όπως έχει η τεχνική υπηρεσία περιγράψει στη μελέτη της, για να μπορεί κάποια στιγμή, αν αυτό θέλουμε αργότερα, να αφαιρεθεί και να γίνουν τα έργα που θα γίνουν στην παραλία σύμφωνα με τη μελέτη που θα εκπονηθεί. Είναι κάτι άμεσο και ασφαλές. Αυτή η εισήγηση που είχαμε και ψηφοφορία την προηγούμενη φορά αφορά ένα μήκος γύρω στις 200 μέτρα στην παραλιακή ζώνη, το οποίο είναι εντός Ιγιαλού. Ο Ιγιαλός, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ήταν μέχρι τις περιφράσεις. Όταν μιλάμε για έργα εντός Ιγιαλού, είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη να υπάρχει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δεν υπάρχει πιθανότητα να γίνει οτιδήποτε έργο, ακόμα και χώματα να ρίξουμε, χωρίς να υπάρχει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων.
πράξη που έχουμε κάνει σε αυτό το θέμα έχει ξαναγίνει. Δηλαδή σήμερα οι παραλιακοί ναυπλίου Νεασκείου τοποθετήσανε μπετό για να μπορέσουν να φτιάξουν τον δρόμο. Αποτέλεσμα, χάθηκε ένα κομμάτι της παραλίας, το κομμάτι του ναυπλίου Νεασκείου. Όταν σήμερα ο κυματισμός μπορεί να χτυπήσει σε σταθερά πράγματα, μπορεί να σώσουμε τον δρόμο και να χάσουμε την παραλία. Άρα η παρέμβαση σε μια παραλία είναι πολύ σημαντική. Η πρότασή μου, να αποκατασταθεί προσωρινά η περιοχή, το καλοκαίρι δεν βγάζει σοβαρούς νοτιάδες που να μας χαλάσει τον δρόμο, γιατί μιλάμε μόνο για τον δρόμο, να περιμένουμε τη μελέτη που γίνεται για τη διάβρωση των ακτών και να δούμε τι προβλέπει για την προστασία της περιοχής. Οτιδήποτε άλλο μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Εγώ θέλω μια ερώτηση να κάνω. Σαν να δει το μηχανικό και των επιπτώσεων που μπορεί να έχει αυτή η παρέμβαση. Και θέλω να απευθυνθώ σε όλους τους μηχανικούς που υπάρχουν εδώ και στον κύριο Αντωνιάδη, στον κύριο Ψυχολογίου, στον κύριο Κυριαζή. Πόσο χρόνο θέλει για να έρθει αυτή η επίπτωση, αν έρθει, να χαθεί η παραλία. Εδώ ο κύριος Αντωνιάδης μας λέει ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Μπορεί να έχει δίκιο, μπορεί να έχει άδικο. Δεν το ξέρει κανένας. Υπάρχει ένα αναδεχόμενο. Δεν το απορρίφθηκε κανένας. Σε πόσο χρόνο μπορεί να απαντηθεί, μπορεί να χαθεί η παραλία, σε ένα χρόνο, σε 2, για να ξέρουμε αν αυτό το προσώπημα, γιατί δεν υπάρχει, δεν είναι μονιμότερο το προσώπημα. Αν η περιβαλλοντική μελέτη συνταχθεί και έρθει μετά από 2-3 χρόνια και μέσα σε 2-3 χρόνια έχει χαθεί η παραλία, τότε ειλικρινά θα την πατήσει αστυνομικό. Όσο περίεργο φαίνεται το να ζητάει κάποιο ένα χρονοδιάγραμμα καταστροφής παραλίας και πότε η παραλία θα φύγει, και οι επιστήμονες νομίζω το καταλαβαίνουν, ή θα μείνει, άλλο τόσο ανεύθυνο είναι να απαντάει κάποιος. Εντάξει, κατά δεύτερον θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση εδώ όλοι μαζί, αν όλοι μαζί είχαμε πάει να δούμε επί τόπου πώς είναι ο δρόμος. Όχι να συζητάμε και να λέμε διάφορα. Να πάμε με τους κατοίκους εκεί, να δούμε σε ποιο σημείο πέρναγαν 2 αυτοκίνητα πέρσι, δεν περνάνε φέτος, σε ποιο σημείο υπάρχει πρόσβαση, σε ποιο σημείο δεν υπάρχει. Μόνο τότε θα μπορούσαμε να κάνουμε μια κουβέντα. Από εκεί και πέρα, αυτά όλα που έχουν να κάνουν με το πώς δεν θα γίνει κάτι, συγγνώμη, αλλά διαφέρει από. Να μην με διακόψετε, γιατί δεν σας διώκοψα. Δεν απαντάω σε εσάς, μην με διακόπτετε, δεν σας διώκοψα. Γιατί επειδή σέβομαι, δηλαδή, άμα σεβαστείτε. Σεβαστείτε με. Λέω τη γνώμη μου, άμα θέλετε από τη δικιά σας, από τη δικιά σας. Εγώ λέω λοιπόν ότι. Για τον Ιάδη, δεν διάκοψε, σας παρακαλώ. Τον συνεχίζει, κύριε Δημάρχη. Δεν θα συνεχίσω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε, εγώ να σας πω κάτι. Εσείς μιλάτε. Μισό λεπτάκι, ένα λεπτάκι. Εγώ κίνησα την τοποθέτησή μου θέτοντας στο Συμβούλιο την άγνοιά μου. Η άγνοια μου αντιμετωπίστηκε από τον κύριο Δήμαρχο σαν ανευθυνότητα. Ίσα ίσα, όταν θέτεις την άγνοια, είναι άκρως υπεύθυνη στάση και πρακτική, γιατί θα πρέπει να δημιουργήσω μια ψήφο. Εγώ δεν γνωρίζω. Αν θα η θάλασσα θα πάρει την παραλία ή θα την πάρει. Θα σας πω εγώ που γνωρίζω γιατί ξέρω την περιοχή. Λοιπόν, εσείς μιλάτε τώρα για μια καταστροφή που μπορεί να έρθει μετά από 50 χρόνια ή 20-30 και εμείς μιλάμε για μια καταστροφή που ήδη έχει επέλθει. Είναι μετά από 20-30 και πάμε να την αντιμετωπίσουμε. Η καταστροφή έχει επέλθει τώρα για τους κατοίκους του Δρεβάνου και τους επιχειρηματίες. Γι' αυτό μιλάμε την προσωρινή παρέμβαση που θα γίνει. Είναι μετά από 20-30-50 χρόνια και είναι σίγουρα να ψηφίσουμε. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ο κύριος Δήμαρχος. Για να σας καθησυχάσω, κύριε Δρούκα. Ο δρόμος δεν είναι προσβάσιμος αυτή τη στιγμή από 2 αυτοκίνητα. Σε λίγο δεν θα είναι ούτε από 1 αυτοκίνητο. Είναι και πολύ επικίνδυνος ακόμα και για κάποιον πεζό. Εμείς θέλουμε με κινητά στοιχεία να στηρίξουμε τον δρόμο. Τα στοιχεία αυτά μπορούμε να τα αφαιρέσουμε σε 48 ώρες για να μην κάνουμε κάτι μόνιμα που θα επηρεάσει την όλη ιστορία. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Λόγω του ότι είμαστε υπέρ του να γίνει η μελέτη η συγκεκριμένη, από ειδικούς και να μας προτείνουν λύσεις για να μπορέσουμε να δώσουμε τις σωστές κατευθύνσεις στο τι θα γίνει για τη διάβρωση των ακτών, έχουμε αναθέσει μελέτη. Από εκεί και πέρα όμως, τώρα οι κάτοικοι έχουν πρόβλημα. Αυτό που θα τοποθετήσουμε μπορούμε να το αφαιρέσουμε πάρα πολύ εύκολα. Και εκεί είναι και αυτό που λέμε ότι ή είσαι της απόφασης και του γίνεται, ή είσαι του δεν γίνεται. Εγώ Λευκό. Λευκό, κύριε Πραγματικό. Ο κύριος Αντωνιάδης. Όχι. Κύριε Παγγελόπουλος. Λευκό. Κύριος Δούκα Λευκό. Κύριος Πινάτσης. Λευκό. Όλοι οι υπόλοιποι είναι υπέρ. Είναι θετικοί, οπότε κατά την ουσία κρίνεται το θέμα. Κύριε Κουκκινόπουλο, Λευκό είπατε ή όχι?